μου αν σ' αρέσει η οικονομική θέση που εκγένε της λαμβάνει ο φτωχός. Πες μου αν είναι εντάξει η κοινωνική τάξη που το κατατάσσει ο μηχανισμός. Πες μου στο Θεό σου όταν τον συνάνθρωπό σου τον έβλεπεις να κοιμάται στους σταθμούς. Μέσα σου το ξέρεις πως και εσύ έτσι θα υποφέρεις όταν κάτι πάει στραβά στους αριθμούς. Ωχ άνθρωπε μου, σε υπόγειους σε ρίχνουν σταθμούς. Όταν δεν βγαίνει γινωμένος στους αριθμούς. Ωχ αδέρφε μου, έλα να σπάσουμε αυτή τη σιγή. Ώσπου να αλλάξει και να γίνει φιλόξενη γη. Πες μου αν τα αντέχεις ακατάπαυστα να τρέχεις για να φτάσεις κι εσύ. Μιλάμε για όλο τον κόσμο που έχει δράσεις, όπως και για σας.